Πανεπιστημίου της Γλασκόβης και ήρθα στο hackathon μόνος μου και βρέθηκα μαζί με την Άντζελα, να σας πει λόγια για αυτόν της. Γνωριστήκατε εδώ δηλαδή. Ναι, γνωριστήκαμε εδώ. Ωραία, λοιπόν, μαζί με την Άντζελα δεν ήρθαμε εδώ, δεν είχαμε κάτι να κάνουμε, αλλά αρχικά βρήκαμε μια ιδέα η οποία ασχοληθήκαμε πάνω της και ας την παρουσιάσουμε τώρα. Φαίνεται λίγο θολό. Οκ. Λοιπόν, βασικά αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να ψηφιοποιήσουμε και να παρέχουμε πιο εύκολη πρόσβαση σε ορισμένες λειτουργίες για την ψηφιακή επίσημη εφημερίδα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η επίσημη εφημερίδα της Κυπριακής Δημοκρατίας βασικά είναι ένα αρχείο, μια εφημερίδα βασικά που είναι online και περιέχει μέσα δραστηριότητες του Προέδρου για την Κυπριακή Δημοκρατία, περιέχει γενές θέσεις εργασίας, προκηρύξεις, αποφάσεις της Βουλής. Βασικά είναι ένα αρχείο που περιέχει τα πάντα σχετικά μαζί που έχουν σχέση με την κυβέρνηση. Το πρόβλημα όμως, επίσης να αναφέρω ότι αυτά είναι ένα αρχείο με δεδομένα, δεν είναι επηρεασμένα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι είναι λίγο δυσέβρετο, λίγο δυσανάγνωστο. Έχω ένα design του 2005. Αυτά είναι από την ιστοσελίδα της Κυπριακής Δημοκρατίας του Εθνικού Τυπογραφείου. Όπως βλέπετε είναι χωρισμένο σε παραρτήματα, ονόματα κωδικούς, αλλά δεν ξέρεις τι είναι το καθένα, λίγο δύσκολο να περιηγηθείς μέσα στην εφημερίδα. Όπως βλέπετε παράρτημα πρώτον, παράρτημα δεύτερον, μέρος 2, μέρος 3. Έχω την εντύπωση ότι διαβάζω το Σύνταγμα. Γι' αυτόν τον λόγο αποφασίσαμε να κάνουμε ένα application, επειδή όπως ξέρετε τα πολύ χρησιμοποιημένα τηλέφωνα, οτιδήποτε αναπτύχθηκε υπάρχει πλέον αντίστοιχο application που μπορείς να το χρησιμοποιήσεις βάσει στο τηλέφωνο σου χωρίς να χρειαστεί να μπεις σε computer και ξέρω εγώ. Γι' αυτό αποφασίσαμε να κάνουμε ένα application για αυτόν τον λόγο, να μπορούμε να δώσουμε πρόσβαση σε αυτούς που χρειάζονται για την επίσημη εφημερίδα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε το πρώτο screen του application μας, είναι τα τμήματα χωρισμένα και είναι μια ψηφιοποίηση βασικά, ένα copy-paste της εφημερίδας, αλλά σε έναν πιο ευπαρουσιάστον τρόπο, πιο με λίγα χρώματα, επειδή αρέσκουν τόσα χρώματα, ξέρω. Αλλά αποφασίσαμε να πάρουμε ένα βήμα παραπέρα και εκτός που την ψηφιοποίηση απλά της πληροφορίας, ωραία, εντάξει, είδαμε τις πληροφορίες. Αλλά ποια η αξία δεν μπορούμε να σκρίνουμε δηλαδή, δεν μπορούμε να φέρουμε άποψη για την πληροφορία. Και για αυτόν τον λόγο δημιουργήσαμε τα likes και τα dislikes. Επίσης, άμα δηλαδή πάρεις να θυκευάζεις έναν άνθρωπο της Κυπριακής Εφημερίδας, έχεις τη δυνατότητα να πεις ωραία, συμφωνώ με την δραστηριότητα της Κυπριακής Εφημερίδας και εκτός που ότι συμφωνώ, μπορώ να κόψω ένα μέρος, να κάνω μια αναφορά και να πω για το συγκεκριμένο κομμάτι, την άποψη μου, τι πιστεύω εγώ και γιατί πιστεύω ότι είναι λάθος και άλλοι που χρησιμοποιούν το application μπορεί να δείτε υπάρχουν comments εδώ. Υπάρχουν τα likes και τα dislikes και αυτό είναι αναφορά και εκτός τούτου, αν κάποιος ενδιαφέρεται αρκετά γι' αυτό, μπορεί να γίνει subscriber σε αυτό το τμήμα της εφημερίδας και να πιάσει notification κάθε φορά που υπάρχει κάτι νέο. Ενδιαφέρουμε οι αποφάσεις της Βουλής. Θέλω κάθε φορά που βγει μια νέα απόφαση να ξέρω. Μπορώ να πιάσω notification. Ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι το application μας σε μέσες γραμμές. Θα συνεχίσει η Άντζελα με το... Επίσης, κάτι που ξέχασα να αναφέρω, δεν είναι parse τα δεδομένα. Τα δεδομένα είναι σε αρχαία PDF. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει να βρει κάτι, πρέπει να κατεβάσει το PDF, να γυρέψει στο PDF, πάει κάτω, αν δεν είναι το σωστό πρέπει να κατεβάσει άλλο PDF, δηλαδή θέλουν parsing. Ένας λόγος που αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό το application είναι να εφαρμόσουμε parsing πάνω στα δεδομένα και με τον τρόπο να γίνουν searchable, δηλαδή μπορεί ο χρήστης να κοιτάζει μέσα στα δεδομένα χωρίς να αναγκαστεί να κατεβάσει διάφορα PDF. Και εδώ σας δείχνουμε το search. Εντάξει, όσον αφορά το επιχειρηματικό μοντέλο, ουσιαστικά θα λειτουργήσουμε πάνω σε freemium business model. Θα μπορέσουν να κάνουν like, dislike, να αφήνουν τα σχόλια τους κτλ. Επίσης, το application feed εννοείται θα είναι διαθέσιμο. Αλλά θα παρέχουμε επίσης μία premium λειτουργία, που είναι ουσιαστικά η τελευταία λειτουργία που παρουσίασε ο Ανδρέας, που είναι το keyword search. Ουσιαστικά το keyword search, μισό λεπτάκι,
Ουσιαστικά, παραδείγματος χάρη, μια εταιρεία που ασχολείται. Που ασχολείται, παραδείγματος χάρη, που δραστηριοποιείται στον τομέα που πρέπει να παρακολουθεί τα trademarks, τις εμπορικές απονομίες, για αυτή τη στιγμή πρέπει να το κάνει manually. Πρέπει να πηγαίνει κάθε φορά, να ανοίγει κάθε αρχείο, κάθε φορά που δημοσιεύεται στην εφημερίδα και να το διαβάζει. Ενώ με τη συγκεκριμένη λειτουργία, παραδείγματος χάρη, θα μπορεί να το ψάχνει. Εμπορικές απονομίες, τι βγαίνει κάθε φορά. Ένα παράδειγμα είναι. Είναι μπορεί μια άλλη εταιρεία να ψάχνει για τις συγχωνεύσεις του κάποιου ανταγωνιστή της. Θα υπάρχει το paywall, θα βλέπει ότι υπάρχει τόσα αποτελέσματα και θα μπορεί να τα ανοίγει. Ουσιαστικά τα target group μας, ένα από τα target groups είναι αυτό, εννοείται είναι οι ενεργοί πολίτες που θα μπορούν να ενημερώνονται γενικότερα για τα νέα της κυβέρνησης. Είναι άλλες εταιρείες, άλλοι οργανισμοί που μπορεί να θέλουν να μάθουν για συγκεκριμένες προσφορές που δημοσιεύονται από συγκεκριμένο τομέα, παραδείγματος χάρη από τη συγκεκριμένη υπηρεσία της κυβέρνησης, από το τμήμα περιβάλλοντος, παραδείγματος χάρη. Και τέλος, εντάξει, εννοείται τα άτομα που ενδιαφέρονται για θέσεις εργασίας, για αποτροφίες κτλ. Κλείνοντας, υπάρχει η συλλογή δεδομένων. Και τα δεδομένα είναι εκείνα που τροφοδοτούν το artificial intelligence. Και τις τεχνολογίες του σήμερα μπορούν να κάνουμε μια διακυβέρνηση πιο αποτελεσματική. Με τις πληροφορίες μπορούμε να δούμε πού υπάρχει ενδιαφέρον, σε ποιους τομείς της Κυπριακής Δημοκρατίας υπάρχει ενδιαφέρον, ποιοι τομείς ελκύουν παραπάνω χρήστες, πού υπάρχει δυσαρέσκεια, σε ποιους τομείς και πού μπορούν να διορθωθούν, πού υπάρχουν τομείς που μπορούν να διορθωθούν. Τέλος. Κάνει αναζητήσεις τώρα. Τι? Κάνει αναζητήσεις, αν ψάξουμε προκήρυξη. Ναι, επειδή το server έχουμε ένα RESTful API, το οποίο τρέχει πάνω στο computer μου. Τρέχει πάνω στο computer μου αυτή τη στιγμή και έχουμε κάποια προβλήματα με το δίκτυο. Έχουμε την εφημερίδα. Αν ήταν συνδεδεμένο με το server, το API. Είναι δυναμικά αυτά τα δεδομένα, όχι static. Τα likes και dislikes είναι MOX, αλλά τα τμήματα ναι. Τα αποτελέσματα αναζήτηση έρχονται από. Ναι, αυτό θα έφερνε αποτελέσματα για συνδεδεμένο με το API. Απλά τώρα, επειδή είχαμε αυτά τα προβλήματα με δίκτυο, θα μείνει εδώ. Το search. Ωραία. Αυτοί είμαστε εμείς, η YKZ. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας.